Καλώς ορίσατε στο δεύτερο tier list με τους καλύτερους ποδοσφαιριστές του 21ου αιώνα, ο υποφαινόμενος στο tier making list. Λοιπόν, πριν κατατάξουμε τους καλύτερους ποδοσφαιριστές του 21ου αιώνα, ξεχνάτε ένα like, subscribe και comment για να δουν περισσότερα μάτια τη δουλειά μας. Λοιπόν, από ό,τι βλέπετε οι κατηγορίες είναι οι εξής: God, Godlike, Demigod, Legend, World Class, Elite και Great. Πάμε να δούμε ποιοι είναι οι ποδοσφαιριστές μας. Δεν είναι αρκετοί, θα περιμένω περισσότερους αλλά δεν πειράζει. Είναι ο Ζινεντίν Ζιντάν, ο Ρονάλντο, ο Μάνουελ Νόιερ, ο Κάρλες Πουγιόλ, ο Φίλιπ Λαμ, ο Ιγερ Κασίγιας, ο Κριστιάνο Ρονάλντο, ο Τόμας Μιούλερ, Strange, Αντρέα Πίρλο, Κακά, Τόνι Κρός, Τσάβι, Λεβαντόφσκι, Πολ Σκόουλς, Σέρτζιο Ράμος, Λιονέλ Μέση, Σάμιουελ Ετό, Καφού, Λουίς Σουάρες, Παόλο Μαλντίνι, Ζλάταν Ιμπραχίμοβιτς, Ροναλντίνιο, Μόντριτς, Τζιαλουίτζι Μπουφόν, προφανώς, Τιερί Ανρί, Παόλο Καναβάρο, Καρίμ Μπεντζεμά και Άντρες Ινιέστα. Λοιπόν, αυτοί είναι οι ποδοσφαιριστές μας, είδαμε και τις λίστες μας και ξεκινάμε. Οι δύο πρώτοι είναι από τους πιο αγαπημένους μου όλων των εποχών. Έχω πει την λατρεία μου για Γιώχαν Κρόιφ, αλλά Ζιντάν και Ρονάλντο ήταν τα εντάλματά μου, η αλήθεια είναι. Αμέτρητα καλοκαίρια μέχρι, θυμάμαι, όχι αμέτρητα, ένα καλοκαίρι συγκεκριμένα, το 2003, που προσπαθούσα να πετύχω τη ρουλέτα, τελικά την πέτυχα, του Ζιντάν. Φυσικά ένας άνθρωπος ο οποίος οδήγησε τη Γαλλία στην κατάκτηση του παγκοσμίου κυπέλλου του 1998, του 2000 με εκείνη τη ματσάρα απέναντι στην Πορτογαλία, στα γήπεδα του Βελγίου και της Ολλανδίας. Φυσικά έχασα την εθνική μας. Η γκολάρα στην Γλασκόβη στο τελικό Champions League του 2002 και φυσικά ο άνθρωπος που κουβάλισε τη Γαλλία μέχρι τον τελικό, αλλά τελικά μια κουτουλιά του στέρισε τον τρόπο. Φυσικά ο Ζινεντίν Ζιντάν, παιδιά, δεν υπάρχει άλλη λίστα που μπορεί να πάει εκτός από αυτή την που είναι στο God. Λοιπόν, Ρονάλντο, ένας επιθετικός ο οποίος θα ξεπερνούσε τον Πελέ και οποιονδήποτε ποδοσφαιριστή, προσωπική μου γνώμη, εάν δεν είχε αυτούς τους τραυματισμούς. Τι να πούμε για τον Ρονάλντο, τον Ναζάριο, το φαινόμενο. Οδήγησε η Βραζιλία μόνος του με τα 9 γκολ που πέτυχε στο παγκόσμιο κύπελλο του 2002, στο παγκόσμιο κύπελλο της Ευρωπής, εγώ θα πω, αλλά μια Βραζιλία με Ριβάλντο, Ρομπέρτο Κάρλος, Καφού, τον νεαρό Ροναλντίνιο που θα το δούμε σε λίγο. Μια ομάδα ποίημα. Και κακά στον πάγκο, έτσι, αναπληρωματικός. Φυσικά μαζί με τον Ζιζού. Μάνουελ Νόιερ. Εύκολη επιλογή. Ένας από τους πρώτους ερμοδοφύλακες που παίζει με την μπάλα στα πόδια, γιατί ακόμα αγωνίζεται, παρότι είναι σκιά του εαυτού, η αλήθεια είναι πλέον. Ένας ερμοδοφύλακας λίμπερο, ένας τερματοφύλακας που έδειξε το δρόμο πώς πρέπει να είναι οι σύγχρονοι τερματοφύλακες. Godlike για τον Μάνουελ Νόιερ και εξαιρετικός τερματοφύλακας. Κάρλες Πουγιόλ, ο κεντρικός αμυντικός που πόνεσε στους οπαδούς της Ρεάλ. Και η απουσία του μέχρι και σήμερα στην Μπαρσελόνα φαίνεται. Διότι αν είχε έναν Κάρλες Πουγιόλ τη φετινή χρονιά, η Μπαρσελόνα θα πήγαινε τελικό τουλάχιστον. Φανταστικός. Μπορεί να μην ήταν πολύ ψηλός, πολύ καλή αντίληψη και μια κεφαλιά κανόνι. Πραγματικά που καλύτερα να έριχνε σουτ παρά κεφαλιά. Φυσικά Godlike ο Κάρλες Πουγιόλ με το θρυλικό μαλλί και την θρυλική του ικανότητα. Φίλιπ Λαμ, πολύ καλός μπακ, τίμιος, ωραίος, πολύ καλός. Αν και για Γερμανός δεν έχει δώσει τόσα δικαιώματα, γιατί ο Μάνουελ Νόιερ έχει δώσει κάποια.
δύσκολο, αλλά πάμε στο Demigod Tier για τον Φίλιπ Λάμ, εξαιρετικός παίκτης. Ακόμα ένας παίκτης στην Bayern. Λοιπόν, πάμε στη Real, στον Ίκερ Κασίγιας. Ένας τερματοφύλακας ο οποίος έπαιξε από πολύ νεαρή ηλικία στη Real Madrid. Ο Φλωρεντίνο Πέρεθ, όπως τον Ραούλ και τον Ιέρο, δεν του φέρθηκε καλά, του φέρθηκε πολύ άσχημα, που το χαρακτήρισε μέτριο. Κύριε Δικτάτορα, κύριε Πέρεθ, νομίζω ότι έχετε λάθος. Γιατί ο Κασίγιας έδωσε πολλά τρόπαια και είναι από τις ζωντανές ιστορίες Real Madrid. Αλλά godlike tier. Ρονάλντο, Κριστιάνο Ρονάλντο, τι να πούμε. Τον Κριστιάνο Ρονάλντο καταρχήν τον κάναμε εμείς άντρα. Με την ήττα του στο Euro 2004. Πέρα από την πλάκα, ο Ρονάλντο μας έδειξε το μεγάλο ταλέντο στη Manchester United. Απίστευτο ταλέντο, γιατί λένε μόνο με δουλειά, όχι παιδιά. Ο Ρονάλντο από τα ξεκινήματά του στη Sporting και στη Manchester έδειξε ότι εκτός από φανταστικός αθλητής είναι και φαντεζή παίχτης. Για να δούμε, θα φτάσει στα 1000 γκολ και να μην τα φτάσει, είναι ο παίχτης των μεγάλων αγώνων. Είναι ο παίχτης ο οποίος στην αντιπαλότητα με το Μέση σήκωσε πρώτος ο μεγάλο τρόπο με εθνική του ομάδα. Έχει σηκώσει άλλα δύο, τα Nations League. Μάλιστα το τελευταίο πήγε και στο σχολείο τον Γιάμιν Γιαμάλ. Παιδιά, γκάτιερ. Φίλε Βαλέξη, φυσικά θα συμφωνήσει. Ρονάλντο, γκάτιερ. Τόμας Μιούλα. Υπερτιμημένος. Δεν λέω δεν είναι καλός παίχτης, αλλά οκ. Με την εθνική του ομάδα πάρα πολύ καλός ο Τόμας Μιούλα, αλλά στην κατηγορία great. Και πολύ είναι νομίζω. Αντρέα Πίρλο. Ο μαέστρος του κέντρου της Juventus, της Εθνικής Ιταλίας για πολλά χρόνια. Ένας από τους πολλούς παίκτες που κατέκτησε ο παγκόσμιο κύπελλο τότε με την Ιταλία του 2006 και δεν το κατέκτησε μόνο λόγω ικανότητας ο Πίρλο, αλλά και λόγω της κεφαλιάς του Ζιντάν στο Ματεράτσι. Φανταστικός μέσος, δεν είχε την ταχύτητα, αλλά η αντίληψη του χώρου, οι μακρινές μπαλιές, πότε ήξερε να παγώσει το παιχνίδι. Second to none, αλλά θα πάω στο Demigod Tier. Demigod Tier είναι και για τον Κακά. Γιατί? Παιχταράς δεν ήταν? Ήταν. Όμως το αποτυχημένο πέρασμα από τη Real είναι αυτό που θα μου κάνει να τον βάλω στην κατηγορία Demigod. Το 2007 δίδαξε στην Manchester τι πάνε να πει ποδόσφαιρο στον 22χρονο Κριστιάνο Ρονάλντο, που μετά ήταν συμπαίκτες. Οπότε, αν και παιχταράς, λόγω του αποτυχημένου περάσματος από την Real Madrid, Demigod για τον Ρικάρντο Κακά. Τόνι Κρός, ο οποίος αποσύρθηκε φέτος, φανταστικός παίχτης, δεν θα έλεγα ότι είναι υπερτιμημένος, όχι αυτά που ακούστηκαν ότι ο Κατσουράνης είναι καλύτερος από τον Τόνι Κρός, εντάξει, παιχταράς και ο Κώστας, αλλά κατηγορία Τόνι Κρός δεν είναι. Αλλά αυτά που είπα για τον Μιούλερ ψιλοισχύουν για τον Τόνι Κρός. Δηλαδή, ήταν λίγο πιο γρήγορος από τον Πίρλο, αλλά δεν θα τον έλεγες και απόλυτο μαέστρο. Ο οποίος Πίρλο από οχτάρι μέχρι δεκάρι κτλ. Οπότε πάμε world class για τον Τόνι Κρός. Τσάβι. Ο έτερος της περίφημης συμμορίας, γιατί πραγματικά όταν η Μπαρσελόνα είναι στο απόγειο, η ομάδα του Πέπ Γκουαρδιόλα τρομοκρατούσε οποιαδήποτε ομάδα. Ένας παίχτης που τα έχει όλα, αντίληψη, ταχύτητα, ηρεμία, αρχηγική παρουσία. Για τον Τσάβι, παιδιά, και ο λόγος που η Μπαρσελόνα έκανε πάρα πολλά από αυτά είναι και ο Τσάβι και ο Πουγιόλ, αλλά συγγνώμη φίλοι της Μπαρσελόνα, godlike, δίπλα στον Ίκερ Κασίγιας. Λοιπόν, Λεβαντόφσκι, από τους τελευταίους δεινούς σκόρερ, παίχτης και αυτός ο μεγάλο παιχνιδιών, το ψωμί του πιο πολύ το έβγαλε στη Γερμανία, προαθλήματα με την Dortmund, προαθλήματα με Bayern, Champions League με την Bayern. Πραγματικά ο τελευταίος killer
του σύγχρονου ποδοσφαίρου. Λεβαντόφσκι, Godlike tier, γιατί τον περισσότερο, όχι demigod βασικά, γιατί τον περισσότερο καιρό τον πέρασε στη Γερμανία με την Bayern. Οπότε, οκ, μετράνε τα γκολ, αλλά θα ήθελα να το δω και στην Premier League ή και στη La Liga πριν 5 χρόνια. Πάντως η La Liga μια χαρά τα πάει με την Μπάρτσα. Τελευταία 3 χρόνια, δεν κάνω λάθος. Λοιπόν, Paul Scholes. Ο απόλυτος μέσος του παγκοσμίου ποδοσφαίρου. Το ότι ο Paul Scholes δεν έχει πάρει μια χρυσή μπάλα μπορεί να θεωρηθεί και έγκλημα. Ένας παίκτης που τα έχει όλα. Αντίληψη, ταχύτητα, διάβασμα του παιχνιδιού, μακρινή μπαλιά, σουτ όπως είπαμε, αντοχή. Παιδιά, ίσως μιλάει και νοσταλγία των 90s, αλλά για όλα αυτά τα γεγονότα που ανέφερα, φυσικά θα το βάλουμε μαζί στην κατηγορία Ζιντάν, Ρονάλντο και Ρονάλντο, Κριστιάνο. Ο θρυλικός Πολ Σκόλς. Σέρτζιο Ράμος, αμυντικός που έχει πετύχει πάνω από 100 γκολ στην καριέρα του, που ξεκίνησε σαν δεξί μπακ, δεξί μπακ, ναι, από τη Σεβίγια, κατέληξε να είναι κεντρικός αμυντικός, στη Λοβάτη της Ρεάλ για πολλά χρόνια και αυτός δεν έφυγε με το έτσι όπως άρμοζε από τη Ρεάλ. Βέβαια δεν άκουσε τα ξαμάξω όπως τα άκουσε και ο Ραούλ και ο Ραούλο Κασίγες και ο Ιέρο. Παιδιά όμως, επειδή ήταν και πολύ και είναι ακόμα πολύ βρώμικος παίχτης, βέβαια μου πεις ο Πολ Σκόλς ήταν καθαρός, ναι, αλλά δεν είναι τόσο βρώμικος όπως ο Σέρτζιο Ράμος, ο οποίος κόντεψε να τελειώσει την καριέρα του Σαλάχ και πολλών άλλων ποδοσφαιριστών, ειδικά του Σαλάχ 2018. Demigod tier, παιδιά. Λεωνέλ Μέση. Θεωρείται από πολλούς ο GOAT. Για μένα θεωρείται ο Johan Cruyff. Μπορώ να εξηγήσω σε άλλο βίντεο γιατί. Για τον Λεωνέλ Μέση λίγα μπορούμε να πούμε. Ο άνθρωπος έχει κατακτήσει όλα. Εκτός από το αποτυχημένο πέρασμα στην Paris Saint-Germain, μην το ξεχνάμε αυτό. Τα έχει κατακτήσει όλα. Τελευταίες σου κατακτήσεις στο Copa America πέρσι, το 2021 και το παγκόσμιο κύπελλο που το πήρε σχεδόν μόνος σου. Με τη βοήθεια του Εμιλιάνο Μαρτίνες. Φυσικά είναι God του ποδοσφαίρου. Λοιπόν, Σαμουέλ Ετώ. Τι απίστευτος παίχτης. Κύριε Φλωρεντίνο Πέρεθ, πώς σας ξέφυγε αυτός ο παίχτης. Πραγματικά πώς σας ξέφυγε. Πέρα από τα τρόπα που έχει κατακτήσει πάρα πολλά, για μένα ο καλύτερος Αφρικανός παίχτης του 21ου αιώνα. Ναι, ξέρω, κάποιοι lovers του Ντρογκμπά θα με μισήσετε. Φυσικά και ο Didier Ντρογκμπά επίσης επιθετικός. Αλλά αυτά που μπορούσε να κάνει ο Ετώ μέσα στην περιοχή, τις άλλες λεγόμενες άλλες δουλειές, ο Didier δεν μπορούσε. Φυσικά είναι godlike ο Σαμουέλ Ετώ, ο οποίος ο οποίος πήρε και την απόλυτη εκδίκηση με την Ίντερ, με το τρέμπλ. Από εκεί και πέρα, κομψή καριέρα. Για Καφού τι να πω ρε παιδιά. Φυσικά είναι A-tier. Ένα από τα καλύτερα back όλων των εποχών. Φυσικά A-tier. Σουάρες, Λουίς Σουάρες. Ένας από τους καλύτερους center for. Αυτά που είπαμε για τον Λεβαντόφσκι ισχύουν στο πολλαπλό για τον Σουάρες. Ο οποίος βέβαια το απέδειξε στο υψηλό επίπεδο σε αντιθέσει με τον Λεβαντόφσκι. Και με τη Λίβερπουλ που κοντέψε να πάρει πρωτάθλημα μόνος του, μετά με την Μπαρσελόνα, με το περίφημο MSN με τον Neymar και τον Μέση. Ξέρω ότι θα με μισήσετε γι' αυτό, αλλά A-tier. A-tier, ο δαγκονιάρης της καρδιάς μας. Ο δαγκονιάρης της καρδιάς μας. Λοιπόν, όχι τόσο πολύ παδόν της Ρεάλ, γιατί μετά την Μπαρσελόνα πήγε στην Ατλέτικο και πήρε το πρωτάθλημα από την Ατλέτικο. Και αυτό δεν το διώξανε με ωραίο τρόπο από την Μπαρσελόνα. Σε ελάχιστες περιπτώσεις που έγινε αυτό. Πάλο Μαλντίνι. Ο άνθρωπος έπαιζε μέχρι τα 40. Με την ίδια ικανότητα. Όχι. Αλλά εάν οι σημερινοί ποδοσφαιριστές είχαν την ικανότητα του Μαλντίνι στα 40, θα θεωρούνταν η GOAT του ποδοσφαίρου. Οπότε παιδιά δεν χρειάζεται εξηγήσεις. GOAT.
God, φυσικά ο θρυλικός Παύλο Μαλτίνη. Ζλάταν Ιμπραήμοβιτς, ο άνθρωπος ο οποίος σε όποιο πρωτάθλημα έπαιξε σχεδόν κατέκτησε πρωτάθλημα, εκτός από την Αγγλία που πήγε σε Manchester United. Επί Μουρίνιο. Είναι αδικιά από το Θεό, παρότι δεν είμαι και τους μεγαλύτερους φαν του Ζλάταν Ιμπραήμοβιτς, αλλά μπορώ να αποδεχτώ την τρομερή ικανότητα που είχε, που αυτός ο άνθρωπος δεν πήρε Champions League. Απίστευτο. Και έχει πάρει ο Νάτσο, ο Χωσέμι και ο Μπίσκαν. Okay. Φυσικά είναι κάτι, παιδιά. Ο Ζλάταν δεν το συζητάμε. Λοιπόν, Ροναλντίνιο. Αχ, Ροναλντίνιο. Καλλιτέχνης. Παικταράς. Αλλά με μικρή διάρκεια καριέρας. Στην Paris Saint-Germain είδαμε ένα ψήγμα, στην Κρέμια και στην Paris Saint-Germain ένα ψήγμα από τις ικανότητές του. Φυσικά τις είδαμε απόλυτα το 2002 πέρα από την κολλάρα που έβαλε στο Σίμαν. Στην Μπαρτσελώνα είδαμε το απόγειο του Ροναλντίνιο. Επειδή δεν κράτησε πολύ δυστυχώς αυτό το show, θα ήθελα να δω τον Ροναλντίνιο σε υψηλό επίπεδο, όπως βλέπουμε είδαμε τον Ρονάλντο και τον Μέση μέχρι τα 34, μέχρι 36 τους θα πω εγώ. Γιατί από εκεί πέρα μετά, κομψά. Godlike, γι' αυτό το λόγο, μόνο και μόνο. Right. Modric. Δύσκολο. Το 2018 που κατέκτησε τη χρυσή μπάλα καταρχήν ήταν τελείως άδικο. Έπρεπε να την κατακτήσει ο Μπενζεμά. Μπενζεμά λέω. Ο Αντουάν Γκρίζμαν. Τον Γκρίζμαν τον Μπενζεμά. Διότι ο Αντουάν Γκρίζμαν σχεδόν μόνο σου πήρε το παγκόσμιο κύπελλο με τη βοήθεια φυσικά του Εμπαπέ, το Europa League, το Super Cup κτλ. Θα έλεγα ότι είναι στην κατηγορία υπερτιμημένος, αλλά δεν μπορώ να το πω. Οπότε θα τον πάμε στον Modric στην κατηγορία Legend. Μεγάλη του προσφορά στη Real Madrid, αλλά ο Modric στην καλύτερη του μέρα, συγγνώμη φαν του Modric που είστε πολύ εκεί πέρα, δεν μπορούσε να πιέσει τον Ιέρο ούτε στο μικρό του δαχτυλάκι, ο οποίος Ιέρο μπορούσε να πήξει εξάρι και οχτάρι. Για πλάκα. Gianluigi Buffon. Τον 20ο αιώνα, βασικά μέχρι το 10, δύο ήταν τα διλήμματα. Γιατί ο Καν αποσύρθηκε. Βασικά τρία ήταν διλήμματα. Oliver Kahn, Gianluigi Buffon ή Iker Casillas. Δυστυχώς δεν έχει τον Kahn. Θεωρώ αρκετά καλύτερο το Gianluigi Buffon. Δεν μειώνει την αξία του Iker Casillas που είναι από τους αγαπημένους μου παίκτες όλων των εποχών. Αλλά παιδιά, ο Gianluigi Buffon όταν ήταν στο πικ του ήταν σε άλλα επίπεδα. Ακόμη και μέχρι τα 44 του που αποσύρθηκε, μέχρι τα 40 του ήταν σε άλλο επίπεδο. Οπότε, God tier, παιδιά, τι είναι να λέμε. Thierry Henry, ο αδικημένος της χρυσής μπάλας και το 2003 και το 2004. Μπορεί να πέτυχε στο Juventus, αλλά το δώρο της Juventus ήταν στην Arsenal, όπου βρήκε τον Arsène Wenger, τον Dennis Bergkamp, τον Patrick Vieira και άλλους παιχταράδες στην Arsenal. Αλλά το πρωτάθλημα, παγκόσμιο κύπελο, ευρωπαϊκό πρωτάθλημα ποδοσφαίρου, God tier. Και το καλύτερο πλασέ ίσως στην ιστορία του παγκοσμίου ποδοσφαίρου. Το έκανα λάθος. Okay. Το ότι κάποιοι ποδοσφαιριστές παίρνουν χρυσή μπάλα μπορεί να μην σημαίνει και κάτι. Όμως ο Φάμπιο Καναβάρο, που την άξιζε εγώ θεωρώ το 2006, ήταν από αυτούς τους κεντρικούς αμυντικούς. Δημιούργημα της Πάρμα. Έγινε πασιόναστος. Δεν μπορώ να μην τον βάλω, αλλά δεν τον θεωρώ καλύτερο τον Κάρλες Πουιόλ. Παρότι κατέκτησε χρυσή μπάλα, αλλά πολλές φορές οι χρυσές μπάλες δεν λένε γιατί είναι αλήθεια. Demigod, μαζί με τον Σέρτζιο Ράμος. Καρίμ Μπενζεμά. Πριν 2 χρόνια πήρε τη χρυσή μπάλα. Μόλις έφυγε από την Ράλο Ρονάλντο φάνηκε η αξία του. Βέβαια φαινόταν η αξία του και όταν ήταν ο Ρονάλντο. Εάν χρησιμοποιούταν σωστά στην παρουσία του Ρονάλντο θα μιλούσαμε για God tier, οπότε τώρα τον βάζω σε God
like tier. Λοιπόν, ξέχασα να αναφέρω, μιας που έχουμε και τον Iniesta, τελευταίο, ότι το 2010, δυστυχώς δεν έχει Ριμπερί και Ρόμπεν, τη χρυσή μπάλα ίσο Τζάβι θα πρέπει να πάει, ίσο Ινιέστα, ίσο Σνάιντερ. Τελικά πήγε στο Λιόνελ Μέση. Όπως και το 2013 πρέπει να πάει στο Ριμπερί. Όσα είπα και για τον Τζάβι ισχύουν ίσως μπορεί και στο πολλαπλάσιο για τον Ινιέστα. Απίστευτος παίχτης. Οπότε, God like tier. Λοιπόν, αυτή είναι η λίστα μας με τους καλύτερους ποδοσφαιριστές του 21ου αιώνα. Πάμε να δούμε στην God tier τι έχουμε. Ζινεντίν Ζιντάν, Ρονάλντο, το φαινόμενο, Κριστιάνο Ρονάλντο, Πολ Σκόλς, Λιόνελ Μέση, Καφού, Λουίς Σουάρες, Παύλο Μαλντίνι, Ζλάταν Ιμπραχίμοβιτς, Τζιαλουίτζι Μπουφόν, Τιερί Ανρί, στη Godlike Tier, Μάνουελ Νόιερ, Κάρλες Πουγιόλ, Ικερ Κασίγιας, Τσάβι, Σαμουέλ Ετό, Ροναλντίνιο, Κάριμ Μπενζεμά και Ινιέστα. Στη Demigod Tier τώρα, Φίλιπ Λαμ, Ανδρέα Πίρλο, Κακά, Λεβαντόφσκι, Σερτζιο Ράμος και Καναβάρο. Στη Legend Tier, Λούκα Μόντριτς, στην World Class Tier φυσικά τον Λουκατόνι, στην Elite Tier δεν έχουμε κανέναν και στην Great Tier τον Τόμας Μιόλα. Λοιπόν, καλά πήγε νομίζω η δεύτερη λίστα μας. Λοιπόν, αυτό ήταν το δεύτερο μας tier list με τους καλύτερους ποδοσφαιριστές του 21ου αιώνα. Θα γίνει κι άλλο τέτοιο tier list με τους καλύτερους ποδοσφαιριστές όλων των εποχών. Θα είναι πιο μεγάλο σε διάρκεια. Αυτό θα γίνει την άλλη εβδομάδα. Οπότε, ανάλογα τι ώρα θα δείτε το βίντεο. Πρωί, μεσημέρι και βράδυ. Να έχετε μια υπέροχη μέρα, ένα υπέροχο βράδυ. You know the drill. Γεια σας.